Ονομάζομαι Όλγα Δασκαλή και διαχειρίζομαι το πολιτιστικό έργο «Οι ρίζες ανοίγουν δρόμους» Roots are Roots. «Οι ρίζες ανοίγουν δρόμους» είναι μια πρωτοβουλία η οποία σχεδιάζει και οργανώνει δράσεις και βιωματικές διαδρομές. Επιδίωξή μας η κοινωνική και διαβίου μάθηση. Εργαλεία μας, τα χαρακτηριστικά στοιχεία ενός τόπου. Για την περίοδο 2017-2018, με την υποστήριξη του προγράμματος START Create Cultural Change, υλοποιήσαμε δράσεις εξοικείωσης μικρών και μεγάλων μαθητών με επαγγέλματα της περιοχής τους που χάνονται. Καραβομαραγκός, υφάντρα, ψαράς. 3 επαγγέλματα που ανθούσαν στην ευρύτερη περιοχή του Μεσολογγίου. Όλα αυτά τα ντύσαμε με την τέχνη της χαρακτικής, μια τέχνη με βαθιές ρίζες στο αιτωλικό. Στόχοι των δράσεών μας, τα ερεθίσματα επαγγελματικού προσανατολισμού, η ουσιαστική επαφή με τη φύση, η συζήτηση γύρω από το θέμα της εργασίας, η μετάδοση γνώσεων από τους μεγαλύτερους στους μικρότερους, η διατήρηση τοπικών τεχνικών που εξαφανίζονται και ποια θα μπορούσε να είναι η εφαρμογή τους με σύγχρονες μεθόδους. Στο Μεσολόγγι είμαι η δασκάλα του Ε2 τμήματος του δεύτερου Δημοτικού Σχολείου Μεσολογγίου και είχαμε την χαρά να επιλεγούμε από την κυρία Όλγα Δασκαλή να πάρουμε μέρος στο πρόγραμμα Roots are Roots. Σε αυτούς τους 5 μήνες τα παιδιά είχαν την ευκαιρία να έρθουν σε επαφή με παραδοσιακούς τρόπους ψαρέματος όπως είναι με το σταφνοκάρι, στα οποία ανέβηκαν επάνω και είδαν με κάθε λεπτομέρεια το πώς λειτουργεί. Ήρθαν σε επαφή με τους σύγχρονους τρόπους ψαρεύματος, με την σύγχρονη αλία, ανεβαίνοντας σε 2 σύγχρονα αλλιευτικά σκάφη. Άκουσαν για τα προβλήματα της σύγχρονης αλίας, άκουσαν για τα προβλήματα τα οποία έχουν δημιουργηθεί στη θάλασσα από την υπεραλίευση. Μάλιστα υπάρχει και οδηγία της Ευρωπαϊκής Ένωσης όπου καταστρέφονται πια τα σκάφη και αυτό τους αναχώρησε ιδιαίτερα. Ήρθαν σε επαφή με την μαγειρική του ψαριού, πηγαίνοντας να συμμετέχοντας σε ένα πρόγραμμα μαγειρικής που είχε διοργανωθεί από το Roots are Roots. Ασχολήθηκαν με γραπτά κείμενα όπως το παραμύθι και η περιγραφή του τρόπου ψαρέματος με το σταφνοκάρι. Αυτό που έχει μείνει όμως είναι η μεγάλη χαρά των παιδιών για τη συμμετοχή τους, τα τόσα διαφορετικά πράγματα που είδαμε, ακούσαμε, οι εκπληκτικές γνώσεις που πήραμε από διάφορους ανθρώπους που ήταν όμως οι δήμονες στο είδος του ο καθένας. Για μένα ήταν πολύ σημαντικό ότι συμμετείχαν όλα τα παιδιά ισότιμα, ότι στην τάξη δεν υπήρχε πια ο καλός μαθητής που είναι καλός στα μαθηματικά ή ο καλός μαθητής αυτός που γράφει ορθογραφημένα. Σημασία είχε να συμμετέχει. Και αυτό ήταν το πιο σημαντικό. Γιατί ο καθένας έβαζε το δικό του λιθαράκι με κάποιον τρόπο και έκαναν όλα τα παιδιά ευτυχισμένα. Για να καταλάβετε, μία φορά ένα παιδί ήταν άτακτο και φοβήθηκε ότι η τιμωρία του ήταν ότι δεν θα πάρει μέρος στο πρόγραμμα. Και άρχισε να κλαίει. Υπάρχει πιο σημαντικό πράγμα από αυτό? Τα παιδιά από τώρα θέλουν να διοργανωθεί κάτι και του χρόνου και σκέφτονται τι θα είναι. Παρακαλούμε λοιπόν την κυρία Όλγα να συνεχίσει το πρόγραμμα, να κατεβάσει αυτές τις ιδέες, γιατί εμείς δεν ξέρουμε τι θα γίνει του χρόνου και να είμαστε πάλι πρωταγωνιστές. Ευχαριστούμε πολύ. Στο Ευηνοχώρι. Το Γενικό Λύκειο Ευηνοχωρίου συμμετείχε στο πρόγραμμα «Οι ρίζες ανοίγουν δρόμους», υλοποιώντας ένα εκπαιδευτικό πρόγραμμα που αφορά την κατασκευή μιας μικρής παραδοσιακής βάρκας της λιμνοθάλασσας, μιας γαΐτας. Το πρόγραμμα ξεκίνησε από το Δεκέμβριο του 2017 και υλοποιήθηκε σε διάρκεια ενός εξαμήνου, δηλαδή μέχρι το Μάιο. Τα παιδιά συμμετείχαν με ιδιαίτερο ενθουσιασμό και συνέπεια στο πρόγραμμα,
βοηθώντας την κατασκευή της γαΐτας. Μετέτρεψε μια αποθήκη του σχολείου σε ένα ναυπηγείο. Κινηματογραφούσαν όλες τις φάσεις της κατασκευής της γαΐτας και με τη βοήθεια του Αλέξανδρου Παναγιωτόπουλου έφτιαξαν ένα ντοκιμαντέρ που αφορά την κατασκευή της. Ήρθαν σε επαφή με αντικείμενα τα οποία δεν έχουν τη δυνατότητα μέσα στη σχολική τους καθημερινότητα να ασχολούνται. Η τέχνη του καραβομαραγκού, η τέχνη της ναυπηγικής, είναι μια τέχνη που χάνεται σιγά σιγά από το Μεσολόγγι. Τα παιδιά που συμμετείχαν στο πρόγραμμα είχαν τη δυνατότητα, είχαν την ευκαιρία να παρακολουθήσουν από κοντά την κατασκευή μιας γαΐτας με την καθοδήγηση και τη βοήθεια του καραβομαραγκού Ανδρέα Βίλιου αλλά και του εικαστικού Βαγγέλη Ρόμπολα. Είδαν τα ξύλα να παίρνουν ζωή και να γίνονται μια βάρκα. Η κατασκευή μιας γαΐτας, η δημιουργία ενός ντοκιμαντέρ δεν είναι συνηθισμένα γεγονότα για ένα περιφερειακό σχολείο όπως είναι το Γενικό Λύκειο Ευνοχωρίου. Θεωρώ ότι ήταν μια ιδιαίτερη στιγμή και για το σχολείο και για τους μαθητές αλλά και για εμάς τους υπεύθυνους καθηγητές του προγράμματος. Ήταν ένα μικρό δημιουργικό διάλειμμα στην καθημερινότητα και στη ρουτίνα της σχολικής μας ζωής. Στο Ετωλικό, οι μαθητές του σχολείου μας, του Γυμνασίου Ετωλικού, συμμετείχε στο πρόγραμμα «Οι ρίζες ανοίγουν δρόμους» εξαιτίας της πεποίθησής μας ότι οι νέοι μας πρέπει να γνωρίζουν σε βάθος κάθε στοιχείο του τόπου που μεγαλώνουν. Αυτή η γνώση ίσως αργότερα αξιοποιηθεί στην επαγγελματική τους σταδιοδρομία με κάποιο τρόπο. Και επειδή οι άνθρωποι μαθαίνουν με διαφορετικό τρόπο, η εκπαίδευση των παιδιών θα πρέπει να περιλαμβάνει και δραστηριότητες που θα τους προσφέρουν τη χαρά της δημιουργίας και της έκφρασης μέσα από την τέχνη. Αυτό βέβαια είναι πολύ δύσκολο να συμβεί μέσα στο ορολόγιο πρόγραμμα του σχολείου, διότι ο χρόνος είναι πολύ περιορισμένος. Δημιουργήθηκαν λοιπόν δύο ομάδες. Η μία ομάδα ήταν η ομάδα της χαρακτικής, που πήρε μαθήματα χαρακτικής από τον ετωλικιώτη χαράκτη Μιχάλη Κότσαρη. Ζητήσαμε από τους μαθητές μας να φανταστούν το μέλλον τους, κάτι όμορφο από το μέλλον, το δικό τους ή της πόλης που ζουν και να αποτυπώσουν αυτό που φαντάζονται, αυτό που ονειρεύονται πάνω σε μία επιφάνεια. Με την ομάδα της υφαντικής τέχνης προσπαθήσαμε να φωτίσουμε αυτή την οικονομική δραστηριότητα που έχει εκλείψει από τον τόπο μας και να δώσουμε στα παιδιά μας τις σύγχρονες προοπτικές αυτής της τέχνης. Τα αποτελέσματα από αυτά τα σχολικά προγράμματα που υλοποιούνται έξω από τη σχολική τάξη δεν είναι άμεσα ορατά. Το σίγουρο όμως είναι ότι καταφέραμε να δώσουμε στους μαθητές μας την πνευματική διέγερση που είχαμε ως στόχο μας. Εμείς οι εκπαιδευτικοί πάντα αναζητούμε να ξεσηκώνουμε, να σηκώνουμε έναν κυματισμό στη σκέψη των παιδιών μας, έστω και αν αυτός είναι μικρός. Η μάθηση είναι πέρα από την ικανότητα να γράφεις ή να είσαι καλός στην αριθμητική. Είναι και η ικανότητα να δουλέψεις και να συνυπάρχεις με άλλους. Απαντήθηκαν πολλές απορίες, γεννήθηκαν όμως νέα ερωτήματα. Τι θα γίνω όταν θα μεγαλώσω, πού θέλω να ζω,
Τι επάγγελμα μου ταιριάζει? Η απάντηση σε κάθε ερώτηση βρίσκεται μέσα μας. Το θέμα είναι τι δρόμους θα ακολουθήσουμε για να τη βρούμε. Οι ρίζες ανοίγουν δρόμους.